Γεια σας, είμαι Κική. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για τις διαφορές της καλοκαιρινές σχολικές διακοπές μεταξύ Ιαπωνίας και Ελλάδας. Καταρχήν, στην Ελλάδα έχουν ήδη ξεκινήσει οι σχολικές διακοπές, αλλά στην Ιαπωνία όχι ακόμα. Και ξεκινάει από τις 21 Ιουλίου και τελειώνει 31 Αυγούστου. Ενώ στην Ελλάδα είναι περίπου 2,5 μήνες. Αυτή είναι μια μεγάλη διαφορά και οι Ιάπωνες ζηλεύουν για τις διακοπές της Ελλάδας. Και πριν μπει ο περίοδος για τις διακοπές, υπάρχει μαζική συγκέντρωση των μαθητών όλου του σχολείου και γίνεται μια ομιλία από τον διευθυντή του σχολείου. Και εκεί μιλάει πώς να περάσετε στις διακοπές, τι πρέπει να προσέχουν τα παιδιά. Και αμέσως μετά θα δοθούν οι βαθμολογίες του προηγούμενου περίοδου. Και μετά έχουμε μια μεγάλη καθαριότητα του σχολείου και καθαρίζουμε παντού και πεντακάθαρα. Και εκείνη τη μέρα τα παιδιά πρέπει να πάρουν όλα τα βιβλία που έχουν αφήσει στο σχολείο. Δηλαδή πρέπει σιγά σιγά να έχει μαζέψει μέχρι εκείνη τη μέρα τα βιβλία, αλλιώς θα φέρει όλα τα βιβλία στη μία μέρα και θα είναι πάρα πολύ βαρύ. Μια μεγάλη διαφορά της καλοκαιρινές σχολικές διακοπές είναι ότι στην Ιαπωνία τους βάζουν πολλά διάβασμα. Υπάρχει ένα μικρό βιβλίο που λέγεται «Καλοκαιρινή ζωή», έτσι λέγεται το βιβλίο, όπου υπάρχουν διαβάσματα για κάθε μάθημα. Και το εξώφυλλο του βιβλίου αυτό διαλέγεται ειδικά γι' αυτό. Δηλαδή μέχρι τον Μάιο περίπου θα ζωγραφίσουν τα παιδιά που θέλουν να δηλώσουν για αυτόν τον διαγωνισμό και ο Δήμος διαλέγει τον καλύτερο πίνακα για τον εξώφυλλο. Υπάρχει επίσης και την χειμωνιάτικη ζωή, δηλαδή και στις χειμωνιάτικες σχολικές διακοπές δίνουν διαβάσματα. Εκτός από αυτό, έχουμε και την ελεύθερη μελέτη, που σημαίνει ότι κάθε παιδί διαλέγει σε τι θέλει να μελετήσει και θα μελετήσει και θα μαζέψει την ιδέα σε ένα μεγάλο φύλλο και θα παρουσιάσει όταν θα ξαναέρθουν στο σχολείο. Μπορεί το θέμα να είναι γιατί βγαίνουν οι ανατριχίλα ή επίσης γιατί βγάζει το όργανο φλάουτο ο όμορφο ύφο κτλ. Είναι πολύ ελεύθερο το θέμα. Και πέρα από αυτό έχουμε και χειροτεχνία, δηλαδή το σχολείο αναγκάζει στα παιδιά να δημιουργήσουν κάτι με τα χέρια, όπως μπορεί μια χρονιά να ζητάνε να φτιάξουμε κουμπαράς ή μια χρονιά μπορεί να ζητήσει να φτιάξουμε κάτι με το μπουκάλι νερού, κάτι τέτοιο. Και συνήθως δημιουργούμε κάτι σαν σκουπίδι και στο Ιαπωνικό σχολείο υπάρχει μια θήκη για τις τσάντες του σχολείου, για την σχολική τσάντα, γιατί ζητάνε στα παιδιά να φέρνουν την συγκεκριμένη τσάντα που είναι αρκετά μεγάλα. Και επάνω από την θήκη βάζουμε αυτό το πράγμα που δημιουργήσαμε για ένα μήνα και όλα τα παιδιά βλέπουν τι φτιάξανε τα άλλα παιδιά. Επίσης έχουμε την καλλιγραφία με το πίνελο. Αυτό το κάνουμε επίσης στο καθημερινό μάθημα, αλλά μας βάζει και στις διακοπές να το κάνουμε, οπότε νομίζω πως δεν υπάρχει ένας Ιάπωνας που δεν έχει κάνει αυτή η καλλιγραφία με τον πινέλο. Επίσης έχουμε ασκήσεις των μαθηματικών και άλλων μαθημάτων. Μας βάζει επίσης να ζωγραφίζουμε και συνήθως το θέμα είναι μνήμη του καλοκαιριού. Υπάρχει επίσης, αυτό λέγεται εντύπωση του βιβλίου. Τι εννοώ? Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα βιβλία που το σχολείο προτιμάει στα παιδιά. Τα παιδιά διαλέγει ένα από τα βιβλία, το διαβάζει και μετά πρέπει να γράψει η εντύπωση που πήρε από αυτό το βιβλίο
και βάζει συγκεκριμένες λέξεις οι καθηγητές, οπότε πρέπει οι λέξεις να είναι μέσα σε αυτές. Αυτό το διάβασμα για μένα ήταν πάντα πολύ περίεργο, γιατί μέχρι μέχρι να μπούμε στις διακοπές δεν είχαμε διδαχθεί καθόλου για το πώς γράφουμε την εντύπωση του βιβλίου. Και όταν μπαίνουμε στις διακοπές, ξαφνικά πρέπει να το γράψω. Δεν ήξερα πώς να το γράψω και ήμουν κολλημένη από την πρώτη λέξη. Δεν ήξερα την πρώτη λέξη τι να τη βάλω. Δηλαδή διαφάση. Έχει και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Το Ιαπωνικό σχολείο αγαπάει να αναγκάζει τα παιδιά να κάνουν κάτι κάθε μέρα. Και σιγά σιγά, τι εννοώ, τους αναγκάζει να γράψουν ημερολόγιο. Δηλαδή τι έκανες, τι κάναμε κάθε μέρα. Με ζωγραφιά κάθε φορά και με όμορφες φράσεις κάθε μέρα. Και δεν περνάμε κι εμείς κάτι ιδιαίτερος. Δηλαδή υπήρχαν πολλές μέρες που δεν ήξερα τι να γράψω. Ήμουνα στο σπίτι, έβλεπα τηλεόραση, αυτό να γράψω. Επίσης μας βάζει να κάνουμε γυμναστική, όπως σκηνάκι, καθίσματα κτλ. Επίσης μας βάζει να φτέψουμε κάποια φυτά, όπως αγγούρι, ντομάτα, και να γράψουμε κάθε μέρα το ημερολόγιο με την παρατήρησή μας, δηλαδή άμα μεγαλώσαμε καλά, άμα ποτίσαμε. Και υπήρχαν φορές που επειδή τα παιδιά πήγανε σε διακοπές, πέθαναν τα φυτά στη διάρκεια αυτή. Γενικά το Ιαπωνικό σχολείο αγαπάει να βάλει στα παιδιά κάποια άσκηση να τα κάνει κάθε μέρα. Έτσι, οι διακοπές στην Ιαπωνία δεν είναι καθόλου ξεκουραστικό ούτε για τα παιδιά, αλλά ούτε για τους καθηγητές. Γιατί φανταστείτε οι καθηγητές μετά από τις διακοπές θα ελέγξουν όλα αυτά τα διαβάσματα που κάνουν τα παιδιά. Εγώ προσωπικά είμαι αρνητική σε αυτό το κομμάτι, γιατί οι διακοπές υπάρχει για να χαλαρώσουμε, όχι για να κάνουμε κάθε μέρα το διάβασμα. Και υπάρχουν πολλά παιδιά που παρόλο που κάποια διαβάσματα μας απαιτεί να κάνουμε κάθε μέρα, το κάνουμε την τελευταία μέρα. Δηλαδή, όπως σας είπα, το ημερολόγιο που έπρεπε να γράψουμε κάθε μέρα, γράφει όλα στις 31 Αυγούστου. Φανταστικό! Πέρα από αυτό, υπάρχει ακόμη μία διαφορά. Είναι ότι εμείς έχουμε 2 μέρες στην διάρκεια της διακοπές που πάμε στο σχολείο. Εκείνες οι μέρες κολυμπάμε σε πισίνα. Στο Ιαπωνικό σχολείο υπάρχει πισίνα συχνά. Οι καθηγητές βλέπουν πώς πάνε τα διαβάσματά μας κτλ. Και τέτοια μέρα πέφτει στην Χιροσιμά 6 Αυγούστου και στην Ναγκάσακι 9 Αυγούστου για να δείξουν κάποια ιστορικά πράγματα, γιατί εκείνες μέρες στην ιστορία μας βομβαρδιστήκανε. Και γι' αυτό είναι για να θυμηθούμε αυτό το γεγονός, βλέπουν τα παιδιά το βίντεο ή να ακούνε τις ιστορίες από τα άτομα που ζήσαν αυτά. Πρέπει να σας φάνηκε ότι είναι πολύ διαφορετικές οι διακοπές στο Ιαπωνικό σχολείο με το ελληνικό σχολείο. Ξέρω ποιο προτιμάτε, αλλά εμείς ζούμε τέτοιες διακοπές. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Φιλάκια!